μπει στο καθισματάκι μας. Έχουμε φτιάξει τα όργανά μας. Ψάχνουμε να βρούμε θερμικά. Τα θερμικά τα καταλαβαίνουμε από τα δύο αυτά φρένα που έχουμε στα χέρια μας, τα τιμόνια μας δηλαδή. Στην ουσία νιώθουμε στο ένα από τα δύο να έχει περισσότερη δύναμη. Προσπαθούμε να στρίψουμε και να βάλουμε όλη την πτέρυγα από τη μεριά αυτή που έχει περισσότερη δύναμη. Όμορφο τοπίο, μαγευτική χαράδρα. Είμαστε τυχεροί που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη βόλτα και βλέπουμε αυτή τη μαγευτική θέα. Σήμερα πετάμε αρκετά χαμηλά από ό,τι βλέπουμε. Δεν έχει μεγάλη θερμική δραστηριότητα, γι' αυτό και μπορούμε και βγαίνουμε τόσο κοντά. Να και ο Θανάσης ο Φενέκος στον αέρα. Θα έρθει και αυτός εδώ να παίξουμε την παρέα. Έλα μπέμπι! Φρενάκια, χαμηλή ταχύτητα. Προσπαθούμε να κοντρολάρουμε το σώμα μας κάτω από το πανί. Αυτό το beep beep που ακούγεται είναι ένα όργανο που λέγεται βάριο και αυτό μας δείχνει την άνοδό μας στο δευτερόλεπτο και την κάθοδό μας. Βέβαια εμείς το έχουμε ρυθμίσει να χτυπάει στην άνοδο που μας ενδιαφέρει περισσότερο. Μόνο από εδώ κρατάει, κάτσε εδώ κοντά. Πού έχει χωθεί ο Θανάσης για να δούμε, μες στη χαράδρα? Μες στη χαράδρα. Ράδος όπου εμείς, πολύ ωραία πλάνα. Δίνουμε χρώμα στα βράχια. Κέρδισε ο Θανάσης το ύψος και λίγο εγώ. Ο Θανάσης κερδίζει ύψος, οπότε θα πάμε και εμείς στο ίδιο σημείο με αυτόν για να βρούμε το ίδιο θερμικό που είχε βρει αυτός. Θανάση, πώς το με βλέπεις στον αέρα στη Μεσίνη? Πρέπει να έχει 15 χιλιόμετρα σίγουρα, Αυτό κρατάω λες. Ναι. Δεν νομίζω στη θάλασσα δεν φαίνεται τίποτα. Θα μας πει ο Παντελής ακούει. Πετάμε το φίλο Θανάση πολιτά για άλλη μια φορά στα 17 χρόνια που πετάμε παρέα. Ωραία η θέα από ό,τι βλέπετε, να πετάς με κάποιον άλλον. Όσο και αν φαίνεται ατομικό σπορ, στην πραγματικότητα είναι ένα σπορ με συναθλητές, γιατί όταν είσαι και πετάς μαζί με κάποιον άλλο είναι πολύ εύκολο να παραμείνεις ψηλά.
καλύπτεται πολύ μεγαλύτερο μέρος για να βρείτε τα θερμικά, και όταν βρίσκει κάποιος ένα θερμικό, όλοι πηγαίνουν προς αυτό για να συνεχίσουν να ανεβαίνουν. Αν βλέπεις κάποιον και κατεβαίνει, δεν πηγαίνεις σε αυτό το σημείο, οπότε γλιτώνεις όλο αυτό το ψάξιμο που θα έκανες μόνος σου. Η Καλαμάτα είναι πολύ ευνοϊκή, την πιάνει πολύ λίγο η καλοκαιρία, γι' αυτό και είναι ένα μέρος που πετάει πάρα πολύ, με πολύ μεγάλη συχνότητα. Δεν κυκλώνονται τα θερμικά σήμερα, δεν μπορούμε δηλαδή να κάνουμε ολόκληρο κύκλο 360 μοίρες μέσα στο θερμικό, γιατί τα θερμικά είναι πολύ μικρά, τα λέμε φούσκες, οπότε προσπαθούμε αναγκαστικά πια, αφού είναι πολύ μικρά, κάνουμε εσάκια 180 μοίρες και απλά περνάμε από μέσα τους. Δεξιά νιώθω περισσότερη πίεση στο φρένο μου, οπότε κάνω τη στροφή μου και εγώ δεξιά, προσπαθώντας να ξαναβρω το θερμικό αυτό που με σήκωσε λίγο ακόμα. Να το, πήγα μέσα πάλι. Βγαίνω μπροστά να ξαναμπω μέσα. Να το. Και πάλι κύκλο δεξιά να ξαναμπορέσω. Φαντάζομαι πως σπρώχνει τον καπνό ο αέρας δηλαδή. Προσπαθώ να φανταστώ που έχει πάει και να μπορέσω να ξαναμπω μέσα. Να το, εδώ πιάσα, επιτέλους. Μετά από τόσο η ώρα υπομονή, ανταμυφθήκαμε. Βουτιά μέσα στα σύννεφα. Σαν ομίχλη φαίνεται το σύννεφο από ό,τι βλέπετε. Μπέμπι, δεν ξεκινάμε να πάμε για την προσγείωση, έχω παγώσει εδώ πάνω. Τώρα είμαι μέσα στο σύννεφο, δεν βλέπω απολύτως τίποτα, κατευθύνομαι με βάση την πηξίδα μόνο. Ξαναβγαίνω από τα σύννεφα. Θα κλείσουμε λίγο αυτιά, να χάσουμε λίγο ύψος. Έτσι. Να χάσουμε λίγο ύψος για να κατέβουμε πιο χαμηλά, να έρθει και ο Θανάσης μαζί μας. Αυτό είναι κλείσιμο αυτιών, είναι μια διαδικασία για να χάσεις ύψος, να βγεις μέσα από τα σύννεφα και να αρχίσεις να κατεβαίνεις πιο γρήγορα. Και ξανανοίγουν αυτιά. Και αυτή είναι πολύ ωραία θέα που φαίνεται όλη η ακτογραμμή μέχρι τη Σάντοβα, μέχρι το Ακρογιάλι, μέχρι το τέρμα του δρόμου.
φτάσει πάνω από το στάδιο της Καλαμάτας σχεδόν. Ό,τι βλέπετε, μπορούμε να φτάσουμε άνετα μέχρι τον Αθανασίου, μέχρι την παραλία της Καλαμάτας, στο λιμάνι, και να ξαναγυρίσουμε πίσω. Ο αέρας να μας πρόξει. Έχω κόντρα αέρα, πηγαίνω με 36 χιλιόμετρα αυτή τη στιγμή στα όργανα. Βλέπω. Είμαστε ήδη 1 ώρα στον αέρα. Οπότε έχω, τι ύψος έχω? 500. 518, 526. Μπορώ να ξαναγυρίσω άνετα πίσω για να προσγειωθώ στο φιλοξένη. Θα πηγαίνω πολύ πιο γρήγορα με τον αέρα στην πλάτη μου να με σπρώχνει. Μια μαγευτική εικόνα της Καλαμάτας. Όλα όμορφα από ψηλά. Η μαρίνα της Καλαμάτας, 440 μέτρα και στρίβω για να γυρίσουμε πίσω. Ο καινούριος δρόμος της Καλαμάτας, ο περιφερειακός, το γήπεδο της Καλαμάτας,